ξέρω τι να γράψω και πώς να σου το πω. Περιμένω να έρθεις κι ανυπομονώ. Μου λείπουν οι κουβέντες μας, τα βράδια, τα ξενύχια μας, τα γέλια μας, οι βόλτες μας. Παρόλο την κούραση της παλιοδουλειάς, θέλω να περνάω ποιοτικό χρόνο μαζί με εσάς. Θέλω να σου πω πόσο σ' αγαπώ. Δεν είναι του στυλ μου όμως να το λέω αυτό, αλλά μ' αρέσει να το δείχνω όταν σε έχω εδώ. Προσεχομένα είσαι καλά και να έρθεις εδώ να τα βάλουμε φωτιά. Με την καλή έννοια φυσικά, μα όταν είσαι εδώ γίνομαι παιδί και γι' αυτό σε ευχαριστώ πολύ. Δεν μπορείς να καταλάβεις όταν μιλάς στο τηλέφωνο, παριστάνω το μουγκό. Βγάζω άλλα όταν σ' ακούω, μετά ηρεμώ, γιατί ξέρω ότι θα σε ξαναδώ. Αχ, εσύ, να ξέρεις είναι η ατάκα μας αυτή. Περιμένω να μάθω νέα σου από στιγμή σε στιγμή. Μοιάζω σαν ένα παιχνίδι που δεν έχει ψυχή. Δεν περνούν οι μέρες ρε γαμώ το άδειο το δωμάτιο, όλα παγωμένα. Λες και σταμάτησε ο χρόνος να περάσουν τα χρόνια και να έρθεις το υπόσχομαι θα περνάμε ωραία. Δεν θα μετανιώσεις, θέλω να ξέρεις τη μαμά σου την αγαπάω πολύ, γιατί για σας έχει δώσει σώμα ψυχή και από πίσω εγώ να βοηθάω να μην λυγίσει η στιγμή. Μα είναι κριτικά, έχει καιρό σκαρί, έτσι θέλω να είσαι κι εσύ δυνατή. Δεν το έχω πει, να είσαι στη μαμά σου πολύ, να έχεις υπομονή όπως έχει κι αυτή για να φανείς δυνατή. Γιατί από ό,τι βλέπεις είναι δύσβατη ζωή, να σπουδάσεις, να κάνεις ό,τι γουστάρεις, αλλά προσέχε τη ζωή σου, πρέπει στα χέρια σου να πάρεις. Αλλά να μην ξεχνάς είμαστε μέσα εδώ και θα σου κάνουνε το δρόμο σου πιο φωτεινό. Αχ, εσύ να ξέρεις ότι σ' αγαπά πολύ. Μπορεί να μην είμαι ο παπάς σου, αλλά να ξέρεις όταν φεύγεις νιώθω ένα βάρος αφόρητο. Σαν ένα τραγούδι που είναι ακόμα κυκλοφορητό. Δεν έχει σημασία τώρα αυτό, γιατί κάποια μέρα θα σε έχω εδώ. Στην υγειά, λοιπόν, για τα χρόνια που θα έρθουνε. Στην υγειά που άλλα τόσα θα κάνουμε. Δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα το πας. Λείπουν κομμάτια για φτιαχτεί ένα στάρ. Λείπουν τα προσωπάκια σας από αυτή την εικόνα, και γι' αυτό η μαμά σας δίνει τέτοιο αγώνα. Για να ολοκληρωθεί το πας, για να φτιαχτεί ένα στάρ. Δεν γράφω κάτι άλλο για ιστερόγραφο. Θα κλείσω το πόσο σ' αγαπάω, να μου προσέχεις και να μου στέλνεις φιλιά. Θα περιμένω να σε πάρω μια σφιχτή αγκαλιά. Όταν φεύγεις νιώθω σαν τραγούδι χωρίς μουσική. Ναι, εσύ σ' αγαπάω πολύ, και να θυμάσαι όταν φεύγεις